χρόνια και χθες που είχε έρθει αυτό που διαπιστώνουμε πίσω ότι είμαστε το 21. Και γιατί είμαστε το 21? Διότι το 21 μας είχαν πει ότι ο περιμετρικός δρόμος θα γίνει, θα κλείσει το φράγμα και θα δώσει το νερό στον κόσμο να ποτίζει. Το 23 που ήρθανε προχθές εδώ πέρα μας είπαν ότι η μελέτη του περιμετρικού δρόμου έχει ολοκληρωθεί, αλλά δεν έχουν εξασφαλιστεί οι αποζημιώσεις. Μας είπαν επίσης ότι η μελέτη για τα ευρωπαϊκά δίκτυα δεν μιλάμε καθόλου για τα χρήματα των αποζημιώσεων και για την εξασφάλιση των χρημάτων για τα αρνευτικά δίκτυα. Σημαίνει ότι αν πάμε με τους ρυθμούς που πάμε τώρα, έχουμε μπροστά μας από 15 μέχρι 20 χρόνια για να ολοκληρωθεί αυτό το πράγμα και να ποτίζει ο κόσμος. Να σας πω κάτι, τις προάλλες που βρίσκεται και έχω ένα υποψήφιο, το πίεσα λίγο για το πράγμα εδώ και πω ότι πώς να καταλάβω ότι ξέρεις, μην είστε και τόσο σίγουροι, διότι τα λεφτά που είναι δεν μπορεί να πάνε στη Θεσσαλονίκη. Όταν είχαμε βρεθεί την πρώτη φορά η πολιτιστική σύλλογη που κάναμε μια συνέντευξη η προηγούμενη μέρα νομίζω είχε γίνει ο σεισμός και δεν είχε έρθει ο περιφερειάρχης του σεισμού. Πήγαμε πάλι πίσω που πήγαμε στο γραφείο και τώρα μας λένε ότι ξέρετε ότι γίνει λόγω της Θεσσαλονίκης, μπορεί να μην γίνει λόγω της φωτιάς του έργου και λόγω. Η ζωή δυστυχώς συνεχίζεται και σκυλίζει, δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Δεν υπάρχει πρόβλεψη για το πρόβλημα. Δεν υπάρχει ένας προγραμματισμός για τίποτα. Αυτό που είπε ο Μητσοτάκης ότι θα φέρει έξτρα φόρους. Είναι θέμα προτεραιοτήτων και πρέπει να το πω έτσι. Όταν μαζευτήκαμε οι σύλλογοι, είχε πει η περιφέρεια ότι είναι 1,9 εκατομμύρια βγαίνει η μελέτη για το περιφερειακό δρόμο. Ωραία, η περιφέρεια Κρήτης, ας το πούμε, δεν μπορεί να βρει 1,9 εκατομμύρια ευρώ για να δώσει μια προτεραιότητα στο έργο. Μας ήρθαν και αυτός που αντικαθέστησε η κυρία Σκουρού για τα δίκτυα δεν μας υποσχέθηκε ότι θα υπάρχει ένα εξωτερικό δίκτυο να βρει τα ήδη υπάρχοντα δίκτυα. Δεν δεσμεύτηκε προσωπικά, λέει δεσμεύομαι. Εγώ μόνο το άκουσα, όλοι το ακούσαμε. Πούνται αυτά. Έτσι. Μετά λένε, ας πούμε, αν γίνει αυτό, θα σταματήσουν να δουλεύουν οι γεωτρήσεις, θα ποτίσουμε από εδώ. Έτσι γίνεται, νομίζω, κατά τη γνώμη μου, η εξοικονόμηση ενέργειας. Δεν γίνεται με το να πάω να αγοράσω ένα ψυγείο γερμανικό ή ένα ιαπωνέζικο ή οτιδήποτε. Δηλαδή, προηγείται η έμφραξη. Η έμφραξη μπορεί να γίνει με 4 εκατομμύρια. Έχουμε διαπιστώσει. Δεν βρίνουμε 4 εκατομμύρια. Αυτό είναι η ουσία. Η ουσία είναι αυτή. Χωρίς το λέω η έμφραξη για να μαζέψει νερό. Είναι πολύ σημαντικό να μαζέψει νερό. Κάνετε Το Πρετόνιο έχουμε πλημμυρίσει 2 φορές. Η μία χρονιά που βγήκανε και από παλιά, το 77. Την άλλη φορά είχε έρθει μέχρι στο πρατήριο το νερό. Το φράγμα κλείσει, εμείς εξασφαλιζόμαστε όχι 100%. Τώρα που είναι ανοιχτό, αν κάνει το νερό από εδώ πάνω, Είναι το μόνο χωριό βέβαια του Δήμου που έχει πρόβλημα για πλημμύρα. Έτσι είναι το μόνο χωριό. βέβαια θα συγκρατήσει τα περισσότερα νερά. Ειδικά στο χωριό μας λέει είναι ότι είναι 1,5 μέτρο κάτω από τον ποταμό, από τη γη του ποταμού κανονικά. Έτσι και σπάσει η ώρα, μας θα πληγούμε. Άμα κλείσεις πάνω από 50 μηχανές, Έχει στη γέφυρα. Τι θα κάνει το νερό και κλείνουμε στο χωριό. Παλιά γέφυρα. και οι γεωτρήσεις μέχρι το Ασίμι και ακόμα τώρα. Προσωπική μου διαπίστωση ότι το φράγμα ίσως κάποιοι δεν θέλουν να γίνει, διότι μας
έχει απογοητευτεί πια. Ακούμε. Κάποιος φορέας δεν μπορεί να συνεργάζεται με συμφέροντα. Αυτό είναι το ιδανικό. Αλλά δυστυχώς. Όντως αυτό με τους πόρους, συγγνώμη ένα λεπτό, με τη Θεσσαλία, νομίζω ότι είναι μια μπουρδα. Διότι υποτίθεται ότι το Θεσσαλία εξασφάλισε έξτρα επιχορηγήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τις καταστροφές αυτές. Για Εύρο, Θεσσαλία δεν μπορεί να δικαιολογήσει κάποιος να πει λόγω της Θεσσαλίας πάμε και τους πόρους. Δεν έχει να κάνει. Είναι άλλο οι έκτακτες ανάγκες και άλλο μια εκκρεμότητα 15 χρόνια. Πόσο είναι από το Το φράγμα έχει τελειώσει. Η έβραξη είναι. Τις απαλωτριώσεις που κάνανε εδώ τα χωράφια τα ήταν όλα καλλιεργήσιμα, ήταν αμπέλια και τα βλέπετε. Τα πήρε το κράτος, αλλά τους ανθρώπους δεν τους έχει αποζημιώσει 100%. Λένε λέει για τα δικαστήρια. Άλλο τα δικαστήρια, γιατί δεν δίνει την τιμή που είχε βγάλει το κράτος τότε. Και αν βγουν τα δικαστήρια που όλα αναβολές παίρνουν, το Φεβρουάριο ξανά θα πάει το δικαστήριο. Δεν μπορώ να καταλάβω ένα δικαστήριο να έχει πάρει 15 αναβολές. Για τον καθορισμό της τιμής. Ναι, αυτό που ζητάμε εμείς. Αυτά όμως που είχε βγάλει το Υπουργείο έπρεπε να σας τα έχει βάλει. Δεν μας τα έχει δώσει, ορισμένοι δεν υπάρχει καθόλου. Γίνεται κατάσταση των παρακαταθήκων και μετά. Ναι, μας δώσανε ένα έναντι, ένα 60% στους ορισμένους, άλλοι δεν έχουν πάρει καθόλου. Άλλοι έχουν πάρει πιο λίγο από το 60%. Αλλά εδώ τα χωράφια των ανθρώπων τα έχουν πάρει. Και από εδώ από κάτω, αν δείτε, ήταν περιουσίες με αμπέλια, είχαν πλακετιανή αμπέλια, 10 έργα ζούσαμε. Βέβαια να Ναι, και συμπληρώσουμε τώρα εδώ. έχεις, δείτε τα χωράφια πώς είναι. Να πούμε Να εδώ. ρωτήσω κάτι. Αυτό είναι μια εκλογική διαδικασία και είναι μια ευκαιρία να πας να δείξεις την αντίδρασή σου. Ο κόσμος εδώ στην περιοχή τα βλέπει τώρα 20 χρόνια. Θα δείξει την αντίδρασή του. Δηλαδή, εμείς Ξέρει ακούμε ότι στο όλοι σήμερα. έρχονται εδώ και μας τάζουν Να και του κανείς δεν δώσει κάνει ένα τίποτα. μάτι και πας να. Γιατί λέμε και για την περιφέρεια. Εδώ στο μέρος μας δεν έχετε βάλει και εσάς στη μέση. Γιατί και εσείς μπορεί να μην εκλεγείτε μέσα στην πολίτευση, δεν έχει βάλει το πέτρα πάνω σ' άλλο. Όλη η Είναι ένα Ανατολική, έργο που θα σώσει όλο το κάτω. όλη η Ανατολική Μπεσαρά